Παυλόπουλος και ο Κυριάκος Μητσοτάκης. Μπορούμε να έχουμε και τη δυνατότητα φυσικού ήχου. Ξέρετε, κάθε ήχος βεβαίως. Ο Αρχιεπίσκοπος Ιερώνυμος. Ευλόγησον Δέσποτα. Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε νυν και αεί και εις τους αιώνας συμφέρον του ελληνικού λαού. Να τηρώ το Σύνταγμα και τους νόμους και να υπηρετώ το γενικό συμφέρον του ελληνικού λαού. Δόξα σοι ο Θεός, η ελπίσιμο δόξα σοι. Ο ενίδη πυρήνα του προσόντρα νόθεν καταπέμψεως το Άγιο Πνεύμα, εξ Αγίου ταυτού μαθητάς και Αποστόλους Χριστός ο Εθνός Θεός ημών, τες πρεσβές Μραχάλου και Παναμού Βαγγέσσα του Μητρός,